Σε ετοιμότητα φαίνεται να βρίσκεται ο τομέας πολιτικής προστασίας στη Δυτική Μακεδονία έπειτα και από την μεγάλη άσκηση που πραγματοποιήθηκε το πρωί της Κυριακής στο χώρο του πρώην στρατοπέδρου Μονέλη. Η άσκηση, που συντονίστηκε από το Γραφείο Πολιτικής Προστασίας της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, ήταν ανοιχτή για το κοινό, ενώ την παρακολούθησαν μεταξύ άλλων ο Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας Ιωάννης Καπάκης, ο αρχηγός του Πυροσβεστικού Σώματος Βασίλειος Παπαγεωργίου, πρόξενοι γειτονικών χωρών και εκπρόσωποι φορέων της Δυτικής Μακεδονίας. Το σενάριο της άσκησης αφορούσε σεισμό 7 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ, ο οποίος είχε τραυματίες και εγκλωβισμένους. Συμμετείχαν η Πυροσβεστική Υπηρεσία ως επιχειρησιακός βραχίωνας της πολιτικής προστασίας, το ΕΚΑΒ, η ΕΔΟΠ Πτολεμαΐδας, η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, η Ένωση Ραδιοερασιτεχνών Δυτικής Μακεδονίας, ο Σύλλογος Ραδιοερασιτεχνών Κοζάνης, το ΔΠΘ Κοζάνης, ο Ερυθρός Σταυρός και η Λέσχη Ειδικών Δυνάμεων. Παρακολουθούσαμε όλοι μαζί και μάλιστα με έντονο ενδιαφέρον την κατάρτιση, την εκπαίδευση και τον επαγγελματισμό των διασωστικών ομάδων, οι οποίες υπό τις εντολές της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας υλοποίησαν πρακτικοποιώντας την επιχάρτο άσκηση που τους ετοίμασε το γραφείο το δικό μας. Μαζί τους, με τη διαρκή εποπτεία και παρότριση πυροσβεστική, οι αρμοδιότεροι για επέμβαση σε τέτοιες καταστάσεις υπηρεσία, σύμφωνα με το σχέδιο Ξενοκράτης, που ένα μέρος μόνο είδατε να εξελίσσεται μπροστά σας. Οι καταστροφές μπορεί να είναι τεχνολογικές, βιολογικές, χημικές ή πυρηνικές και άλλου είδους που μπορεί να προκληθούν κατά τη διάρκεια ειρηνικής περίοδου, προκαλώντας καταστάσεις όμως εκτάκτου ανάγκης. Η εκπαίδευση είναι άρτια. Η διάθεση και ο ζήλος σε υψηλό βαθμό κατατάσσονται τις ομάδες αυτές σε εκείνες τις δράσεις των πολιτών που εκφράζουν ακριβώς την κοινωνία των πολιτών. Την κοινωνία των πολιτών, όπως αυτή εμφανίζεται να ερευνά τα νερά του Αιγαίου για τη διάσωση των προσφύγων, την κοινωνία των πολιτών των νησών που προσφέρουν σε εποχές ανέχειας το ειστέρημά τους, στην κοινωνία των πολιτών που προσφέρει τα συσίτια, τον λιματισμό και ό,τι άλλο μπορεί για να ανεκοφιστούν οι άνοιγοι και ανήμποροι συνάνθρωποι μας. Τα ζητήματα της πολιτικής προστασίας από την ημέρα που αναλάβαμε τα καθήκοντά μας ήταν πάρα πολύ ψηλά στην ατζέντα. Γι' αυτό το κάναμε γιατί διαθέτουμε, κύριε Γενικέ και Αρχηγέ και εκλεκτοί προσκεκλημένοι, την κοινωνία των πολιτών και τους εθελοντές. Τους είδατε κι εσείς. Είναι όλοι αυτοί εδώ οι άνθρωποι. Τι χρειάζεται ένας τόπος για να δομήσει και να πάρει πρωτοβουλίες? Πρώτα τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι είναι εδώ. Οι δυνατότητες είναι εδώ, σε αυτή την περιφέρεια. Με γεωπολιτική αναφορά και αξία. Και πήραμε τις πρωτοβουλίες και με τους γειτονές μας και με τους Αλβανούς, αλλά και με τη φύρονή μας της εξέλιξη. Ήδη με την Αλβανία έχουμε υπογράψει πρωτόκολλο συνεργασίας σε ζητήματα πολιτικής προστασίας. Γιατί εμείς θέλουμε τις συνέργειες και στα Βαλκάνια και στην Ευρώπη. Και επειδή οι χώρες, οι γειτονές μας είναι σε μια λογική ενταξιακής πορείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πρέπει να απαντήσουν και στα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα των πολιτών, την ασφάλειά τους και την πολιτική προστασία. Των διασωστικών ομάδων, της πυροσβεστικής, της αστυνομίας, του ΕΚΑΒ, αγαπητοί φίλοι από το ΔΠΘ, κύριε Γενικέ της Πολιτικής Προστασίας και κύριε Αρχηγέ της Πυροσβεστικής, θα διαπιστώσατε σήμερα ότι βρίσκεστε στην περιφέρεια όπου χτυπάει η καρδιά της πολιτικής προστασίας. Και δεν το λέω αυτό γιατί σήμερα παρακολουθήσαμε πραγματικά ένα εντυπωσιακό σενάριο που υλοποιήθηκε στο άριστο του από όλους τους συμμετέχοντες. Το λέω διότι όλο αυτό το διάστημα όπου χρειάστηκε η πολιτική προστασία της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης και συνολικά της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας ήταν παρούσα σε οτιδήποτε χρειάστηκε. Διαδραματίστηκε ένα πολύ ενδιαφέρον σενάριο, το οποίο καταρχήν οφείλω να δηλώσω ότι είμαι εντυπωσιασμένος από αυτό το οποίο είδα. Εντυπωσιασμένος από το βαθμό ετοιμότητας των εθελοντικών ομάδων αλλά και των υπόλοιπων ομάδων που επιχείρησαν σήμερα σε αυτή την άσκηση. Προφανώς δεν μπορούσα να φανταστώ, αν και είχα μιλήσει και με τον Ηλία και με τον Αντιδήμαρχο, δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα δούμε αυτό που είδαμε σήμερα. Το ζήτημα της πολιτικής προστασίας μας απασχόλησε και εμάς καταρχήν σαν Δημοτική Αρχή και ήδη προχωράμε στη σύσταση γραφείου πολιτικής προστασίας, ξεχωριστού, με ξεχωριστό προσωπικό, με σκοπό το συντονισμό των υπηρεσιών. Ήταν πραγματικά μια άσκηση πολιτικής προστασίας που δεν συνηθίζουμε να βλέπουμε εδώ στη χώρα μας. Και αυτό πραγματικά με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο. Ήταν να έρθει και ο κύριος Υπουργός, ήθελε πάρα πολύ να βρεθεί εδώ μαζί μας, το σχεδίαζε μέχρι προχθές το βράδυ και την τελευταία στιγμή, όπως ξέρετε, υπάρχουν και τα πρόβλημα και ανηλυμένες υποχρεώσεις που δεν κατάφερε.
Πιστεύω ότι με την πρώτη ευκαιρία θα είναι εδώ, μεταφέρω εγώ όμως ο ίδιος τους χαιρετισμούς του. Θέλω να συγχαρώ πολύ όλους τους συντελεστές που έλαβαν μέρος σε αυτή την άσκηση. Τους εθελοντές, τους πυροσβέστες, τους διασώστες και όλους όσους σχεδίασαν, κατεύθυναν, διεύθυναν για όλη αυτή την άσκηση. Συγχαρητήρια στους εμπνευστές, σχεδιαστές και τους παράγοντες που βοήθησαν στην υλοποίηση της άσκησης. Δύο πράγματα πρέπει μάλλον να έχουμε στο νου μας. Μάλλον ένα, καταρχάς. Όλες οι καταστάσεις έκτακτης ανάγκης ή οι καταστροφές δεν προειδοποιούν. Οπότε πρέπει να είμαστε πανέτοιμοι. Και τι θέλουμε να κάνουμε, δηλαδή να κερδίσουμε σαν στόχο στην άσκηση, να βελτιώσουμε τη συνεργασία όλων των εμπλεκομένων για το καλό του κοινωνικού συνόλου και την καλύτερη ανταπόκριση.